Εγώ σήμερα, αγαπητά παιδιά, θα σας πω ένα παραμύθι. Ένα ωραίο παραμύθι που εγώ πιστεύω ότι θα σας αρέσει πάρα πολύ. Διότι αυτό το παραμύθι μιλάει για το χωριό μας, για το χωριό σας, για τον τόπο σας. Ο τόπος λοιπόν αυτός, μέσα στον οποίο χτίστηκαν τα σπίτια του καινούργιου χωριού, μέσα σε αυτόν τον χώρο δεν υπήρχε ούτε ένα σπίτι, ούτε ένα δέντρο φυτεμένο από χέρια ανθρώπου, μικρού ή μεγάλου. Η περιοχή αυτή ήταν βοσκήσιμη, μπόλικο χόρτο. Έβοσκαν συνήθως σε αυτή την περιοχή που χτίστηκε το Ρεόφυσο πρόβατα και γύρια, τίποτα άλλο, και χόρτο. Όταν ήρθαν οι πόντιοι πρόσφυγες και διαλέξαν αυτόν τον χώρο για να χτίσουν το χωριό τους. Μέσα σε αυτόν τον χώρο, σας είπα και πριν, δεν υπήρχε ούτε ένα σπίτι, ούτε ένα δέντρο, χόρτο μπόλικο. Ο χώρος αυτός είχε και πολλά επιφανειακά νερά. Έσκαβες σε βάθος μισού μέτρου και έβγαινε νερό. Σε πολλά σημεία αυτό το νερό έβγαινε στην επιφάνεια. Και σε μερικά μέρη του εδάφους, που ήταν το έδαφος ομαλό, όπως είναι έτσι, ίσιο το έδαφος, δεν φεύγαν τα νερά γιατί δεν υπήρχε κλίση. Και γινόντουσαν έλλη, στάσιμα νερά, τα οποία όταν με ένα πολύ καιρό στάσιμα και δεν φεύγαν, δημιουργούσαν και κουνούπια, τα οποία κουνούπια εκείνη την εποχή ήταν πάρα πολύ επιζήμια για τους κατοίκους. Έφερναν τα κουνούπια την ελονοσία και ανάγκαζαν μικρούς και μεγάλους που αρρωστούσαν από την ελονοσία να πάνε στα κρατικά νοσοκομεία για να αποθεραπευθούν. Σχεδόν όλοι οι κάτοικοι αυτά τα κουνούπια και αυτά τα στάσιμα νερά εξαφανίστηκαν. Στην αρχή κάναμε ψεκασμούς από αέρος με κάτι ελικόπτερα για να σκοτώνουμε τα κουνούπια και για να γλιτώσουν οι άνθρωποι από τις αρρώστιες. Κάναμε εδώ σαν κοινότητα και ένα μεγάλο αποχετευτικό έργο. Κάναμε έναν αγωγό που παίρνει αυτά τα ακάθαρτα νερά των αποχωρητηριών και τα πάνε στη θάλασσα. Και έτσι γλιτώσαμε από τα κουνούπια. Όσο υπήρχαν όμως τα νερά, οι άνθρωποι έπρεπε να δώσουν λύση. Πώς θα περάσουν? Υπήρχαν νερά και πάνω στους δρόμους, οι οποίοι δρόμοι ήταν χωματόδρομοι, δεν είναι όπως σήμερα όλοι ασφαλτοστρωμένοι. Έπρεπε να βρουν μια λύση και βρήκαν. Πήραν μεγάλες πέτρες κατάλληλες, τις βάλανε τη μία μετά την άλλη μέσα στα νερά και πατούσαν εκεί πάνω οι άνθρωποι για να πάνε στις δουλειές τους. Όπως πιστεύω καταλάβατε ότι όταν ήρθαν εδώ οι πόντιοι το 1922, εδώ δεν υπήρχε χωριό. Σας είπα ότι υπήρχε μια περιοχή με μπόλικο χόρτο. Θα μου ρωτήσετε με τη σειρά σας, καλά και πού μείναν αυτοί οι άνθρωποι? Έξω. Το χειμώνα έξω μπορεί να ζήσει άνθρωπος? Υπήρχε το Παλιόκαστρο, το σημερινό, το ξέρετε? Ναι. Και την Ασπρόβρυση,
τη σημερινή που είναι πάνω εδώ, τα Βλάχικα που λέμε. Εκεί τακτοποιήθηκαν μερικοί και μερικούς βάλαν μέσα σε σκηνές για να καλύψουν τις προσωρινές ανάγκες, ώσπου να χτίσουν τα σπίτια τους. Τα οποία σπίτια δεν ήταν όπως τα σημερινά πολυτελείας με τόσες ανέσεις. Ήτανε με λάσπη, με πληθιά, όπως είναι τα τωρινά σημερινά τούβλα, αλλά ήταν φτιαγμένα με χώμα, με νερό και με άχυρο που ρίχναν μέσα για να γίνουν πιο ανθεκτικά και στη βροχή και στο κρύο. Το χωριό, οι πόντιοι εδώ, οι πρώτοι κάτοικοι του Οροκάστρου ήρθαν το 1922 εδώ και κατόρθωσαν να σχηματίσουν το χωριό μέχρι το 1926. Και ήρθαν εδώ οι πόντιοι γιατί έγινε μια συμφωνία ανάμεσα στην Ελλάδα και στην Τουρκία με την επίβλεψη των μεγάλων δυνάμεων. Η συμφωνία εκείνη, η συνθήκη που υπογράφηκε τότε στη Γαλλία, έλεγε ότι όσοι Έλληνες ζουν στον πόντο της Τουρκίας που ήρθαν εδώ και όλοι οι άλλοι πόντοι, οι Έλληνες που ζούσαν σε άλλα μέρη, όσοι ζουν στην Ελλάδα θα πάνε στην Τουρκία, θα πάνε στην Τουρκία και όσοι Έλληνες της Τουρκίας ζουν εκεί θα έρθουν εδώ στην Ελλάδα. Ο χώρος λοιπόν που διαλέξανε να χτιστεί το καινούργιο χωριό ήταν ανάμεσα, αυτός ο χώρος που ήταν ανάμεσα στο σημερινό Παλιόκαστρο. Τότε δεν το λέγανε Παλιόκαστρο, λεγότανε Νταούντμπαλι, είχε τουρκικό όνομα. Εδώ μας είχαν καταλάβει οι Τούρκοι και το 12-13 κάναμε πολέμους, δεν είναι του παρόντος αυτά, και διώξαμε τους Τούρκους και απεκαταστάθηκε το κράτος της Ελλάδος. Ανάμεσα λοιπόν στο σημερινό Παλιόκαστρο που λεγόταν τότε Νταούντμπαλι, έτσι για την ιστορία το λέμε, μέχρι την Ασπρόβρηση απάνω, τα Βλάχικα που σας είπα πριν, που τότε λεγόταν Ακμπουρνάρ, αυτός ο χώρος όλος, δυτικά μέχρι εδώ τα βουναλάκια αυτά που έχουν και το δάσος, και ανατολικά όσο πιάνει το Ορεόκαστρο, έχει σπίτια μέχρι τα νεκροταφεία κάτω, όλος αυτός ο χώρος, μέσα σε αυτόν τον χώρο χτίσαν τα σπίτια και δημιουργήθηκε το Ορεόκαστρο. Επίσης, η περιοχή βορειοδυτικά του Οροκάστρου, εδώ επάνω, με τα βουναλάκια, που δεν είναι πολύ ψηλά. Δεν ξέρω αν πήγατε καμιά βόλτα στο δάσος. Διέθεταν πάρα πολλά πουρνάρια. Αυτά τα πουρνάρια έπαιξαν μεγάλο ρόλο, τα πουρνάρια που δεν τα λογαριάζουμε, παίξαν μεγάλο ρόλο να μπορέσουν να ζήσουν οι πρώτοι κάτοικοι. Τα χρησιμοποιούσαν για καύσιμη ύλη. Τα πήγαιναν και τα παίρνανε από το βουνό και το χειμώνα ζεσταίνανε τα σπίτια τους. Μαγειρεύαν τα φαγητά τους. Ζεσταίναν τους φούρνους για να φτιάξουν εκείνα τα μεγάλα, τα χωριάτικα ψωμιά, τα οποία δεν τελειώναν την ίδια μέρα, τελειώναν ύστερα από 5-6 μέρες, γιατί ερχόντουσαν και οι γείτονες και ζητούσαν δανεικό ψωμί και παίρνανε φρέσκο, αυτοί που το δανείζανε, παίρναν φρέσκο όταν
ζυμώναν και εκείνοι. Το κάθε σπίτι είχε τότε, γιατί δεν υπήρχαν οι φούρνοι όπως τώρα, όπως σήμερα, και όλα τα σπίτια σχεδόν είχαν φούρνους και ζυμώναν συχνότερα. Το Ωρεόκαστρο είναι σήμερα σωστός παράδεισος και επιπλέον έχει το ωραιότερο κλίμα, γιατί είναι η ατμόσφαιρά μας καθαρή και το κλίμα μας υγιεινό με υγρασία 0. Πώς πήρε το όνομα Ωρεόκαστρο? Έτσι στην τύχη. Όταν σχηματίστηκε το χωριό και πριν από το 1926 που είχε σχηματιστεί το χωριό, γινόντουσαν πολλές γενικές συνελεύσεις. Ξέρετε τι θα πει γενικές συνελεύσεις? Συγκεντρώσεις των ανθρώπων σε ένα χώρο για να συζητήσουν για κάποιο θέμα. Εκεί συγκεντρωνόντουσαν για να συζητήσουν τι όνομα θα δώσουν στο καινούργιο χωριό που φτιάξανε. Γιατί χωριό χωρίς όνομα δεν υπάρχει. Επειδή σε αυτό το χωριό πρόσφυγες ήρθαν από τον Πόντο από διάφορα χωριά με διάφορες ονομασίες, να σας πω μερικά. Η Μούζενα, υπήρχε ένα χωριό που το λέγαν Μούζενα, από εκεί ήρθαν οι περισσότεροι. Η Τσιμερά, ο Άγιος Φωκάς, η Χάτς. Αυτό το Χάτς πρέπει να είναι τουρκικό, γιατί ήμασταν στην Τουρκία. Ο καθένας από αυτές τις ομάδες που ήρθαν εδώ θέλαν να βάλουν το δικό τους όνομα στο καινούριο χωριό και μαλώναν με αυτό. Έγιναν πολλές συγκεντρώσεις, μίλησαν πολύ καιρό για αυτό το πράγμα. Όπου βρισκόντουσαν ήταν θέμα συζητήσεως και στα καφενεία και στις πλατείες και στους δρόμους, παντού όπου πηγαίνανε το θέμα τους απασχολούσε. Και όλοι προπαγάνδιζαν για το όνομα του δικού τους χωριού στην Τουρκία, να το βάλουν και εδώ. Οπότε ήρθαν και τα χαρτιά από το Υπουργείο Εσωτερικών ότι το Ωρεόκαστρο θα γίνει κοινότητα και να στείλουμε το όνομα αυτό που θέλουν οι κάτοικοι. Σε μια τελευταία γενική συνέλευση για να κάνουν συζήτηση και να πάρουν, να δώσουν το τελικό όνομα, να αποφασίσουν, βγήκε ένας κάτοικος, αφού μαλώσαν αρκετή ώρα, βγήκε ένας κάτοικος ο οποίος ήταν και αγροφύλακας του χωριού, φύλαγε τους αυρούς από τις ζημιές. Τους είπε κάντε λίγη ησυχία να σας πω κι εγώ κάτι. Και τους είπε ότι όπως ξέρετε όλοι σας, εκεί μεταξύ των χωριών Άγιος Φωκάς και Χάτς υπήρχε ένα ωραίο κάστρο. Για να θυμόμαστε λοιπόν αυτό το κάστρο που θα μείνουμε στο καινούριο χωριό εδώ και εμείς και τα παιδιά μας, να το βάλουμε Ωρεόκαστρο και να θυμόμαστε εκεί το κάστρο. Όλοι συμφώνησαν, σχεδόν όλοι συμφώνησαν, με χειροκροτήματα και ζητοκραυγές. Όλοι δέχτηκαν αυτό το όνομα και έτσι τελικά αυτό το χωριό των προσφύγων του Πόντου ονομάστηκε Ωρεόκαστρο. Από το ωραίο κάστρο που υπήρχε εκεί μεταξύ δύο χωριών. Κάτι θέλει να σας ρωτήσει η Ευαγγελία. Κάτι θέλει να ρωτήσει. Ναι. Κύριε, αυτό το κάστρο πού βρισκόταν? Λίγο πιο δυνατά. Αυτό το κάστρο πού βρισκόταν? Στο Χάρι? Στο Χάρι? Πού βρισκόταν? Στο Χάρι. Ανάμεσα στο Χάτσι, στο Χάτσι και στον Άγιο Φωκά. Που δεν είναι πόντη ιδέα το καταλάβουν. Θα το μεταφράσετε κιόλα. Υπηρετούσα στην Σκύδρα και είχα έναν φίλο εκεί. Η γυναίκα του οποίου ήταν ξαδέρφη της μάνας μου. Εκεί στη Σκύδρα, έξω από την Έδεσα. Ερχόταν και με έβλεπε εκεί στο Ρόχο. Πάμε να φάμε, μου λέει, του λέγα έφαγα. Τι έφαγες?
πατάτες. Πατάτες μ' αρέσουν πολύ. Και ιδίως οι τηγανιτές. Τα καρτόφε. Τα καρτόφε. Τα καρτόφλια. Ναι. Εμείς δεν τα λέγαμε καρτόφλια. Πώς τα λέγατε? Πατάτες τα λέγαμε. Πατάτες, ναι. Εσείς μιλάτε ποντιακά τώρα στο σπίτι, όχι. Κανείς. Εμείς αυτό Κάτω ήταν χεράκια σας, παιδιά. μειονέκτημα το δικό μας. Ναι. Ήρθαν αυτοί από εκεί, ξέραν ποντιακά. Οι γριές ιδίως, οι μεγάλες ηλικίες δεν ξέραν καθόλου. Ήρθαν εδώ και μιλούσαμε από το πρωί ως το βράδυ Ποντιακά. Πήγαμε στο γυμνάσιο. Ρωτάει η ώρα του καλή, πρέπει να έχει πεθάνει ένας κουντουλάκης κριτικός. Ναι. Σας το είχα πει. Ναι, Αυτό ναι. μας έπιανε και σίγουρα που θα πάνε σε αυτό. Ξέρετε πώς πονάει. Λοιπόν, Και εμένα μου το κάνουν. ρώταγε κάτι ο καθηγητής που το χέρι μου να σηκώσω και μετά θυμόμουν ότι πώς θα το πω. Στα ποντιακά. Και δεν έλεγα. Οπότε μια μέρα ασυναίσθητα σηκώνει το χέρι μου. Λέει, πες το Ρετσεχαλή. Και το λέω ποντιακά. Για πέστε το. Και γελάει όλη η τάξη. Πέστε το και σε εμάς. κόβονται τα πόδια μου μες στην τάξη. Και γίνομαι ρεζίλη. Έτσι το φανταζόμουν εγώ. Και βγαίνει ο καθηγητής. Δεν το ξεχνάω ποτέ. Ναι. Ούτε το όνομα του ξέχασα. Εγώ φοβάμαι ότι δεν θα το ξεχάσω ούτε όταν πεθάνω. Ναι. Λοιπόν, λέει, τι γελάτε βρε όρνια, Ναι. λέξη το θυμάμαι. Ξέρετε τι γλώσσα μίλησε ο συμμαθητής σας? Αρχαία ελληνικά. Αλλά εσείς πού να ξέρετε από αρχαία ελληνικά? Και τότε πήρα πάνω μου, ησύχασα, ναι, και χάρηκα που είπε τέτοιο πράγμα. Μπράβο. Τα ποντιακά έχουν μεγάλη σχέση με τα αρχαία ελληνικά. Έχουν. Τι παιχνίδια παίζετε στα μέρη σας? Εμείς τότε ούτε παιχνίδια δεν μπορούσαμε να παίξουμε. Παίζαμε με τις αγγελάδες, μας τις φόρτωναν και πήγαιναν, τις παίρναμε και πηγαίναμε εδώ στις άκρες των βουνών και στις άκρες των λαγκαδιών και τα βοσκούσαμε. Και με έπιανε ο πατέρας μου από τα αυτή, γιατί έπαιζα βόλους. Παίζετε τώρα? Ναι. Παίζετε τώρα. Αλλά η κυρία μας Λοιπόν, τα γιατί? Διότι μου έβαζε να φυλάω τη θυμονιά, να μην έρχονται τα ξένα ζώα και τρώνε το στάχι, χόρτα. που είχε μέσα το σιτάρι. Από το οποίο κάνουμε ψωμί και τόσα άλλα πράγματα. Ορίστε. Μπορείτε να μας πείτε εκείνη την απάντηση που είπατε στην ερώτηση όταν σας ρώτησε ο δάσκαλος? Α, τι σας ρώτησε ο δάσκαλος και τι του απαντήσατε? Δεν το θυμάται, πουλί μου. Κοίταξε, εγώ τώρα είμαι 90 χρόνων σας είπα. Ξέχασα και τι έφαγα χθες.